Σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς θα φτιάξουμε το καζανάκι που δεν πατιέται καλά. Και στάζει λίγο νερό. Πρέπει να σηκώσουμε το καπάκι, να βγάλουμε τη σωλήνα, να ξεβρώσουμε το μηχανισμό. Είναι ο μηχανισμός, κλείνουμε και την βάνα. Η βάνα είναι κοντά στο καζανάκι ή στο κολεκτέρ ή στο γενικό. Αδειάζουμε το νερό. Και το ξεβιδώνουμε αριστερά. Ο μηχανισμός είναι το λάστιχο. Αν είχα χαλάσει το λάστιχο αυτό, έχει νερό μέσα στη λεκάνη. Εδώ είναι το λάστιχο και εδώ πέρα έχει ένα λαστιχάκι. Αυτά τα δύο έχουν θέμα. Οπότε πάμε να αγοράσουμε λάστιχο. Ωραία. Αφού τα πήραμε, εδώ είναι το λάστιχο. Εδώ. Αυτό είναι το λάστιχο του μηχανισμού μέσα. Και αυτό εδώ είναι το λάστιχο εδώ. Ξεβιδώνουμε αυτό εδώ. Και εδώ είναι το λάστιχο. Και βάζουμε το καινούριο. Το βιδώνουμε. Με αυτό το λάστιχο. Κάνουμε το ψαρί, θα κόψουμε το καινούριο λάστιχο στο μήκος του παλιού. Παίρνουμε ένα σφουγγάρι και πάμε στο μπάνιο. Στο σφουγγάρι ρίχνουμε λίγο σαπούνι και καθαρίζουμε γύρω εδώ. Για να πέφτει καλά η... Τώρα το βιδώνουμε δεξιά. Θα βάλουμε το λάστιχο. Το βάλαμε. Να δούμε τώρα θα ανοίξει. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Και για να δούμε. Έτοιμο. Αυτό είναι το βίντεο μας. Άρεσε, κάντε like, εγγραφή, subscribe.